Σε συνέχεια του προηγούμενου βίντεο, όπου μιλήσαμε για τη φούσκα στην αγορά ακινήτων, θα αφήσω και στα σχόλια το link. Σήμερα θα εξηγήσουμε με απλά λόγια το τι σημαίνει ο όρος διόρθωση τιμών. Μήπως σημαίνει ότι οι τιμές θα πέσουν απότομα, ότι έρχεται κρίση? Ας το ξεκαθαρίσουμε μαζί. Αρχικά, ας διευκρινίσουμε τι δεν είναι διόρθωση τιμών. Δεν σημαίνει ούτε καταστροφή ούτε κατάρρευση της αγοράς. Δεν σημαίνει ότι τα σπίτια χάνουν την αξία τους ή ότι θα παγώσει η ζήτηση. Στην πραγματικότητα, είναι μια φυσιολογική αντίδραση της αγοράς όταν προσπαθεί να επανέλθει η ισορροπία. Όταν οι τιμές έχουν ανέβει πολύ, για παράδειγμα λόγω υψηλής ζήτησης ή χαμηλών επιτοκίων, κάποια στιγμή αρχίζουν να κατεβαίνουν σε πιο ρεαλιστικά επίπεδα. Όχι όμως όλες οι τιμές, αλλά κυρίως αυτές που είναι υπερβολικά υψηλές. Για παράδειγμα, όταν ένας ιδιοκτήτης ζητάει πολλά για το ακίνητο που προσφέρει και δεν υπάρχει κανένα σοβαρό ενδιαφέρον για μήνες, τότε συνειδητοποιεί ότι η τιμή που ζητάει δεν ανταποκρίνεται στην αγορά και αναγκάζεται να την προσαρμόσει. Αυτή είναι μια περίπτωση διόρθωσης. Ας δούμε αναλυτικά ένα παράδειγμα διόρθωσης τιμών. Ένας ιδιοκτήτης ζητάει 300.000 ευρώ για το ακίνητό του. Περνούν 5-6 μήνες χωρίς κανένα ουσιαστικό ενδιαφέρον. Σε αυτή την περίπτωση έχει τρεις επιλογές. Πρώτον, να μειώσει την τιμή. Δεύτερον, να προσθέσει κάποια επιπλέον παροχή, για παράδειγμα, μια ανακαίνιση ή μια θέση στάθμευσης. Τρίτον, να αναδείξει μεγαλύτερη ευελιξία στη διαπραγμάτευση. Για τον αγοραστή, αυτό σημαίνει περισσότερες και καλύτερες ευκαιρίες. Για τον πολιτή, είναι μια υπενθύμηση ότι η τιμή έχει νόημα μόνο όταν φέρνει πραγματικό ενδιαφέρον και προσφορές για το ακίνητο. Όχι απλώς ελπίδες. Πότε θεωρείται λογική μια διόρθωση τιμής? Η διόρθωση τιμής θεωρείται λογική με χρηματοοικονομικούς όρους ακόμα και αν προσαρμοστεί κατά 20%. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει ενδιαφέρον, αλλά ότι οι διαθέσιμοι αγοραστές κινούνται σε ελαφρώς χαμηλότερα επίπεδα από αυτά που ζητάει ο πολίτης. Το σημείο στο οποίο συχνά δημιουργούνται οι παρεξηγήσεις είναι η σύγχυση ανάμεσα στη ζητούμενη τιμή και στην πραγματική εμπορική αξία. Στην Ελλάδα, οι περισσότερες τιμές που βλέπουμε στις αγγελίες είναι λάθος και συχνά υπερτιμημένες. Για παράδειγμα, αν ένα ακίνητο ζητείται προς 300.000 ευρώ και η πραγματική του αξία είναι γύρω στις 250.000 ευρώ, τότε μια προσφορά στις 225.000 ευρώ δεν είναι χαμηλή, αλλά είναι λογική και εντός πλαισίου αγοράς. Ο πολιτής ίσως να νομίζει ότι ρίχνει την τιμή κατά 25% και να εκνευρίζεται, ενώ στην ουσία τη ρίχνει μόλις 10%. Γι' αυτό η σωστή εκτίμηση τιμής βασίζεται πάντα στη γνώση της περιοχής και της αγοράς. Κάτι που μόνο ένας έμπειρος σύμβουλος ακινήτων μπορεί να προσφέρει, με βάση την ιστορικότητα των τιμών και τις τάσεις των αγοραστών και των πολιτών. Τι σημαίνει διόρθωση τιμών για τους επαγγελματίες του χώρου? Για εμάς, τους επαγγελματίες του χώρου, η διόρθωση τιμών είναι η στιγμή που χρειάζεται να μιλήσουμε με ειλικρίνεια στον ιδιοκτήτη. Να του παρουσιάσουμε τις τάσεις της αγοράς, τα δεδομένα και να τον καθοδηγήσουμε, ώστε να προσαρμόσει την τιμή σωστά με στόχο την πώληση. Γιατί στην πράξη, ένα ακίνητο που δεν πουλιέται δεν αποφέρει αξία, απλώς επιβαρύνει. Συνοψίζοντας, η διόρθωση δεν είναι κάτι αρνητικό, ούτε και χρειάζεται να τη φοβόμαστε. Είναι απλώς ένα φυσικό στάδιο όπου η αγορά επανέρχεται σε πιο ρεαλιστικά επίπεδα και βρίσκει ξανά ισορροπία. Και μέσα σε αυτή την προσαρμογή αναδύονται νέες ευκαιρίες τόσο για αγοραστές όσο και για πολιτές. Εάν σας βοήθησε αυτό το βίντεο, κάντε like, subscribe και γράψτε στα σχόλια. Εσείς τι λέτε? Βλέπετε ήδη κάποιες διορθώσεις στην αγορά?